Γεια σας! Σήμερα θα δούμε πώς χρησιμοποιώντας το παιχνίδι Glowing Crystals της 4Me μπορείτε να κατασκευάσετε και εσείς το δικό σας πανέμορφο κρίσταλο σαν αυτό που βλέπετε στην οθόνη σας. Κρίσταλοι στη φύση γύρω μας υπάρχουν πάρα πολλοί. Το αλάτι, ο χαλαζίας είναι κρίσταλοι και φυσικά τα διαμάντια, η πολύτιμη λίθη είναι κρίσταλοι. Και μια και είπα διαμάντια, θα πρέπει να ξέρετε ότι το μεγαλύτερο και φυσικά πιο ακριβό διαμάντι που έχει ανακαλύψει ο άνθρωπος ζυγίζει 621 γραμμάρια, ονομάζεται διαμάντι Κουλινάν και βρέθηκε στη Νότια Αφρική το 1905. Πάμε όμως στο παιχνίδι μας. Μέσα στη συσκευασία θα βρείτε όλα όσα χρειάζονται για να φτιάξετε τον δικό σας κρίσταλο, εκτός από δύο πράγματα. Το ένα είναι κάποιος μεγαλύτερος, ο οποίος πρέπει να είναι εκεί για να σας βοηθάει και να σας επιβλέπει στην κατασκευή του κρυστάλλου, και φυσικά το ζεστό νερό, το οποίο πρέπει να χρησιμοποιήσετε για να κατασκευάσετε τον κρίσταλο. Βράστε λοιπόν ζεστό νερό και στη συνέχεια γεμίστε το διάφανο δοχείο που υπάρχει στη συσκευασία, όχι τελείως όμως, αφήστε περίπου 2 εκατοστά από το χείλος του διάφανου δοχείου για να μπορέσετε να ρίξετε και τα υπόλοιπα συστατικά. Η επόμενη κίνηση που πρέπει να κάνετε είναι να πάρετε την μεγαλύτερη από τις δύο σακούλες, να κόψετε το άκρο της και να ρίξετε μέσα στο ζεστό νερό το περιεχόμενό της, τη σκόνη αυτή τη λευκή που υπάρχει, ανακατεύοντας. Ανακατεύστε αρκετή ώρα με υπομονή μέχρι να δείτε ότι έχει διαλυθεί τελείως η λευκή σκόνη και έχει μείνει σχεδόν διάφανο το νερό. Αυτό που πρέπει να κάνετε στη συνέχεια είναι να το αφήσετε να κρυώσει, όχι να παγώσει, να γίνει χλιαρό, ούτε πολύ ζεστό ούτε πολύ κρύο. Θα λέγαμε ότι μια θερμοκρασία γύρω στους 40 βαθμούς είναι η κατάλληλη για να συνεχίσετε την διαδικασία. Μόλις φτάσει σε αυτή τη θερμοκρασία το νερό, θα πρέπει να πάρετε τη δεύτερη σακουλίτσα, να κόψετε με ένα ψαλίδι το άκρο της και να διασκορπίσετε χωρίς να ανακατέψετε το περιεχόμενό της επάνω στην επιφάνεια του νερού. Σκοπός σας είναι να πάει το περιεχόμενο της δεύτερης σακούλας να διασκορπιστεί μέσα στο διάλειμμα που έχετε ήδη φτιάξει και να πάει να καθίσει στον πυθμένα σε διάφορα σημεία και να μην είναι συγκεντρωμένο. Προσοχή, δεν ανακατεύουμε και φυσικά δεν σκεπάζουμε το δοχείο μας για κανένα λόγο. Τώρα είναι η ώρα της υπομονής. Θα πρέπει να αφήσετε το μείγμα σας να ξεκουραστεί, όπως λέμε, για αρκετές ώρες. Και όταν λέμε για αρκετές ώρες, εννοούμε τουλάχιστον 15. Για καλύτερα αποτελέσματα θα πρέπει να το αφήσετε από 4 έως και 7 ημέρες και πιστέψτε μας ότι η αναμονή αξίζει. Μετά από το πρώτο 15ωρο θα δείτε ότι σιγά σιγά στον πάτο του διάφανου δοχείου έχει αρχίσει να σχηματίζεται και να μεγαλώνει ο κρίσταλος. Αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι φυσικά δεν σκεπάζουμε το δοχείο και δεύτερον θα πρέπει να το αφήσουμε σε κάποιο ασφαλές μέρος και σχετικά ζεστό. Μια ιδανική θερμοκρασία είναι τουλάχιστον 20 βαθμοί Κελσίου. Αν είναι πιο κρύο το δωμάτιο ή ο χώρος στο οποίο θα το αφήσετε, δεν θα γίνει ο κρίσταλος σωστά, οπότε θα πρέπει να βρείτε κάποιο πιο ζεστό μέρος στο σπίτι σας. Μια καλή ιδέα είναι να το βάλετε πάνω στο ψυγείο, γιατί το μοτέρ που υπάρχει πίσω από το ψυγείο δημιουργεί μια θερμότητα η οποία βοηθάει στην ανάπτυξη του κρίσταλου. Αφού περάσουν αυτές οι 4 ή 7 ημέρες και ο κρίσταλός σας είναι έτοιμος, έχει έρθει η ώρα για την επόμενη κίνηση. Χρησιμοποιήστε το κουτάλι για να αδειάσετε το νερό και να κρατήσετε επιτέλους στα χέρια σας τον κρίσταλό σας. Μπορείτε τώρα να τον ξεπλύνετε κάτω από νερό, αλλά προσοχή, όχι πολλή ώρα, γιατί μπορεί να αρχίσει να αποσχηματίζεται ο κρίσταλος και μετά να τον αφήσετε να στεγνώσει. Κατά τη διάρκεια του στεγνώματος θα δείτε ότι μπορεί στα τυχώματα του διάφανου δοχείου να σχηματιστεί κάτι σαν ένας δεύτερος κρίσταλος, σαν που θα έχει την όψη της μούχλας ή ακόμα και πάνω στον κρίσταλό σας. Μην ανησυχήσετε, μπορείτε να τον καθαρίσετε χρησιμοποιώντας ένα δίσκο από βαμβάκι βρεγμένο με χλιαρό νερό και όταν ο κρίσταλος και το δοχείο είναι εντελώς στεγνά, τώρα είναι η ώρα να καλύψετε με το καπάκι για να τον εμποδίσετε να έρθει σε επαφή με τον υγρό αέρα. Συγχαρητήρια, ο κρίσταλός σας είναι έτοιμος. Δοκιμάστε να τον φωτίσετε από διάφορα σημεία για να πετύχετε και διαφορετικά εφέ και να τον χαρείτε. Με γεια σας!